Αν έχεις λοιπόν πόνο στο πίσω μέρος της φτέρνας, κάτω από τη φτέρνα, στην καμάρα ή στα μετατάρσια, τα λεγόμενα μαξιλαράκια, θα σου δείξω κάποιους τρόπους οι οποίοι μπορούν να σε ανακουφίσουν στιγμιαία. Αυτή η άσκηση που θα δείξουμε είναι μια άσκηση για να μπορέσουμε να ενδυναμώσουμε την καμάρα, δηλαδή μπελματιαία απονεύρωση που έχουμε. Αυτό που κάνουμε είναι να βάλουμε ένα χαρτί, το πόδι μας επάνω ή μια πετσέτα και να προσπαθήσουμε να κάνουμε grab με τα δάχτυλά μας και να το αφήσουμε. Αυτό από μόνο του βοηθάει στο να διατηρήσουμε μια καλή ελαστικότητα στην μπελματιαία απονεύρωση και να εξασκήσουμε λίγο τα μετατάρσια μας. Αυτή την άσκηση θα πρέπει να την επαναλαμβάνετε τουλάχιστον 10 φορές σε κάθε πόδι, κάθε μέρα. Μία άλλη άσκηση που μπορεί να βοηθήσει τον πόνο αν έχουμε παλματιαία απονευροσίτιδα, δηλαδή μας πονάει πάρα πολύ η καμάρα, ένας άλλος τρόπος είναι παίρνουμε ένα μπουκάλι νερού, το βάζουμε στην κατάψυξη και όπως είναι παγωμένο, αυτή τη στιγμή το δικό μου δεν είναι παγωμένο, κάνουμε ρολ σε όλο το πόδι μας. Μπορείτε να το κάνετε καθώς βλέπετε τηλεόραση το βράδυ και να το κάνετε ταυτόχρονα και στα δύο τα πόδια. Αυτό κατευθείαν θα σας ανακουφίσει και δεν θα έχετε πόνους. Ένας άλλος τρόπος για να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε τον πόνο στην καμάρα που λέμε και στη φτέρνα είναι να βρούμε κάτι που να είναι υπορυψωμένο από το έδαφος, να πατήσουμε επάνω με τα μετατάρσια, να σηκώνουμε ψηλά, φυσικά μπορείτε να στηρίζεστε κάπου και να πηγαίνουμε λίγο προς τα κάτω. Όχι πάρα πολύ, λίγο μέχρι να νιώσουμε ένα τράβηγμα εδώ πέρα πίσω στη γάμπα. Και το κάνουμε αυτό γύρω στις 10 φορές για να κάνουμε stretch και να μπορέσει να αιματωθεί καλύτερα η παλματιαία απονεύρωση και η φτέρνα σας. Κάνε αυτά για αρχή, πες μας σε βοήθησαν και ακολουθεί βίντεο το οποίο θα δείξουμε πώς μπορείς αν έχεις πολύ έντονο πόνο με ένα taping να μπορέσεις να κάνεις ένα καλό δέσιμο του ποδιού ώστε να μπορέσεις να είσαι καλά στις αθλητικές σου δραστηριότητες ή στην καθημερινή σου δραστηριότητα που μπορεί να απαιτεί πολλή ορθοστασία μέσα στη μέρα σου ή μπορεί να περιλαμβάνει αθλητικές δραστηριότητες.